Και πήγε πάλι στην Έφη, δεν ξέρω γιατί. Εγώ δεν ξέρω γιατί. Κάτι από βράδυ εκεί από εκεί πάει. κάθε απογευματάκι εκεί. Ο Τέτοια ώρα. κύριος Γιάννης. Η ώρα είναι Κύριος Γιάννης. 8 και 10. 8 με 8 και 10 πάει από εκεί. Ναι, ναι. Χαιρετάει κιόλας μέσα. Γεια σου Γιάννη. Έλα κουκλάς το λίγο. Παντρεμένο, τώρα βαριέται. Βαριέται, ακούτε, βαριέται. Δεν θέλει να πάει. Τι δεν θέλει να πάει, Α, ξαναπήγε. ξαναπάει εκεί. Ρε είσαι παντρεμένος ρε. Γυρνά πίσω. Όλο γκουμενίζει. Ο Γόμινος. Εντάξει, τελειώσες. Γρήγορος είσαι. Πάτε